Είμαστε με τον Αντιπεριφερειάρχη Τεχνικών Έργων Βορείου Αιγαίου, κύριο Χρυσόστομο Χατζηκυριαζή. Κύριε Χατζηκυριαζή, είναι η πρώτη φορά που βρισκόμαστε στο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης δευτέρου βαθμού. Πώς είναι η μετάβαση από τον πρώτο ως δημοτικό σύμβουλο στη Δυτική Λέσβο, τώρα που έχετε νέα καθήκοντα, και ποιο θα είναι το στίχημα για εσάς προκειμένου στο τέλος της θητείας αυτής να νιώθετε την ικανοποίηση ότι τα έχετε καταφέρει? Το 19 μου έρχεται μια πρόταση να κατέβω στο νεοσύστατο τότε Δήμο Δυτικής Λέσβου, με την παράταξη του κύριου Χίρα. Πήγαμε πολύ καλά, αν και από την αντιπολίτευση. Είχα μια συνεργασία με τον κύριο Μουτζούρη στη θητεία μου ως δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Δυτικής Λέσβου, που απέδωσε καρπούς τουλάχιστον για τη Δημοτική Ένωτα Αγίας Παρασκευής. Η εμπειρία μου στον πρώτο βαθμό ήταν, θεωρώ, θετική. Προσπάθησα για το καλύτερο που μπορούσα να κάνω. Και τώρα μου ήρθε μια πρόταση τιμητική από τον κύριο Μουτζούρη για την περιφέρεια στο δεύτερο βαθμό. Την αποδέχτηκα και συμμετείχα μαζί του και εκλέχτηκα στο συνδυασμό του Κώστα του Μουτζούρη. Μου έγινε μια άκρως τιμητική πρόταση στο πρόσωπό μου από τον Περιφερειάρχη να αναλάβω το δύσκολο κομμάτι των τεχνικών έργων. Από την πρώτη μέρα που ήρθα εδώ πέρα στην υπηρεσία, έχω μια πολύ καλή συνεργασία με τους προϊσταμένους, την κυρία Τσακίρη, την κυρία Κουρογένη, τον κύριο Περγάμενη, την Ελένη Λευτεριάδου. Εργαζόμαστε καθημερινά για να φέρουμε εις πέρας το κομμάτι των τεχνικών έργων και κυρίως δίνουμε βαρύτητα σε έργα που για διαφόρους λόγους είχαν καθυστερήσει, τα οποία λιμνάζαν, τα οποία τα ζητάει ο λεσβιακός κόσμος, και έχουμε την υποχρέωση στο τέλος της θητείας μας να τα έχουμε ολοκληρώσει. Αναγνωρίζετε και εσείς ότι είναι ένα δύσκολο κομμάτι εκείνο των τεχνικών έργων και ξεκινάω με ένα έργο που μας έχει, που έχει προκύψει διάφορες δυσκολίες, εκείνο του δρόμου Καλονής Πέτρας. Είχε υποθεί ότι πρόκειται να γίνει η επαναδημοκράτηση, ωστόσο έχουν διαφοροποιηθεί κάποια πράγματα και ήθελα να μας πείτε αν τελικά θα γίνει η επαναδημοκράτηση ή όχι και σε τι φάση βρισκόμαστε ως προς αυτό το έργο στην παρούσα φάση. Το έργο Καλονή Πέτρα, η αλλιώς Αγία Παρασκευή Στύψη, που είναι το πρώτο κομμάτι μέχρι το συμμετρισμό της Στύψης, υπήρχε ανάδοχος κανονικά, ήταν η εταιρεία του κ. Θέμελη, αλλά λόγω του ταμιευτήρα που μας προέκυψε στην πορεία, μας βγήκαν κάποια ζητήματα τα οποία πρέπει να λυθούν κυρίως από το Υπουργείο. Ο ανάδοχος, ήρθαμε σε επαφή μαζί του και εγώ προσωπικά και ο κ. Περιφερειάρχης, έχει δώσει παράταση στο έργο, δεν το έχει αφήσει στο έργο, και τώρα αναμένουμε από τους μελετητές τον επικυρωμένο προϋπολογισμό να τον πάρουμε στα χέρια μας για να ξέρουμε ουσιαστικά αν θα ξεκινήσουμε όχι. Πιστεύω ότι θα τον έχουμε πολύ σύντομα. Έχω την εντύπωση και θέλω να πιστεύω ότι ο ανάδοχος θα παραμένει ο ίδιος και θα το ξεκινήσουμε. Και ως προς το πρόβλημα που είχε δημιουργηθεί και με την τροποποίηση του προϋπολογισμού που ζητείτε? Ουσιαστικά υπήρχε το πρόβλημα στο κομμάτι του ταμιευτήρα, δηλαδή 4 χιλιόμετρα, 4,2 για την ακρίβεια. Εκεί έχουμε πάρει την καινούργια τη μελέτη από το μελετητή που την είχε κάνει το Υπουργείο, η οποία πάει περιφερειακά από το ταμιευτήρα και μπορούμε να προχωρήσουμε. Και τώρα περιμένουμε επικυρωμένο τον προϋπολογισμό για να ξέρουμε ακριβώς το ποσό. Αν θα είναι το ίδιο των 20 εκατομμυρίων ή αν θα είναι πιο αυξημένο. Προσωπική μου άποψη είναι ότι θα κινηθεί περίπου στο ίδιο ποσό και πιστεύω με τον ανάδοχο θα προχωρήσουμε. Για να μην λέμε μεγάλα λόγια, θα περιμένουμε τον επικυρωμένο προϋπολογισμό να τον πάρουμε και από εκεί και πέρα θα αποφασίσουμε αν θα συνεχίσουμε τον ανάδοχο. Ο ανάδοχος μας έχει δώσει παράταση, προς το παρόν κρατάει το έργο. Το επόμενο έργο που θα ήθελα να μιλήσουμε είναι το Αμπελικό Σταυρός προϋπολογισμού 9 εκατομμυρίων. Εκεί σε τι φάση βρισκόμαστε? Έχουμε ανάδοχο, είναι Αλτέκ του κ. Γελαγότη. Πιστεύω ότι το αργότερο, μέχρι σε αυτό το μήνα 20-25 του Ιούνιου, σας δίνω και την ημερομηνία. Εκκρεμεί ένα παράβολο από το Πράσινο Ταμείο από τη Διεύθυνση Δασών. Είναι το ποσό των 13.265 ευρώ, το οποίο πληρώθηκε από την Οικονομική Υπηρεσία. Αναμένουμε τώρα να το επισυνάψουμε, να το βάλουμε στο φάκελο του έργου μέσα, να καλέσουμε τον ανάδοχο και να ξεκινήσουμε από το Σταυρό. Από ό,τι μας είπε ο ανάδοχος, θα ξεκινήσει από το Σταυρό. Οπότε να μην ανησυχούν ο κόσμος, ειδικά του Αμπελικού που το θέλει και όλο το κομμάτι, γιατί ενώνει δύο διαφορετικές περιφερειακές ενότητες. Πιστεύω ότι σε αυτό το μήνα θα έχουμε αισιοτέλος. Ως προς την παράκαμψη του Αγίου Ισιδώρου, πότε αναμένεται η δημοκράτησή του? Εκεί αυξήσαμε τον προπολογισμό στον Άγιο Σίδωρο με τις απαλωτριώσεις, γιατί έχουν ανεβεί οι τιμές των οικοπαίδων, ήταν γύρω σε 700.000. Τα έχουμε βρει, την Οικονομική Υπηρεσία, σε συνεργασία με τον κύριο Κερατζή στον προγραμματισμό.
Το προχωράμε και πιστεύω, από ό,τι μου είπε η Ελένη Ελευθεριάδου, που ασχολείται καθημερινά με το συγκεκριμένο έργο, πιστεύω ότι το αργότερο εντός 2 μηνών θα το δημοπρατήσουμε. Ως προς το Μεγαλοχώρια Γιάσος, πότε αναμένεται η δημοπράτηση του έργου? Μεγαλοχώρια Γιάσο, έχουμε καλέσει τον ανάδοχο να μας φέρει τα δικαιολογητικά για να το προχωρήσουμε, το συμβασιοποιήσουμε και αυτό. Υπάρχει ανάδοχος με 3,35, είναι εταιρεία του κ. Γιαλαγότη, και αναμένουμε και αυτό σιγά σιγά να πάρει το δρόμο του και να ξεκινήσει. Ως προς τη διακλάδωση από Σίγρη Ρεσό, εκεί σε ποια φάση βρισκόμαστε? Ως προς τη μελέτη. Είναι το κομμάτι από την διασταύρωση της Άντισσας προς Σίγρη, αλλά συζητάμε για το κομμάτι από τη διασταύρωση Άντισσας προς Ερεσό. Έχουμε συζητήσει με τον κύριο Κερατζή, έχουμε βρεθεί το ποσό αυτό, είναι γύρω στο 1.100.000. Περιμένουμε τώρα, έχουμε να θέσει σε ένα μελετικό γραφείο και πιστεύω ότι θα έχουμε θετικές εξελίξεις και σε αυτό το κομμάτι. Και ως προς τα έργα συντήρησης του οδικού δικτύου της Λέσβου. Είναι ένα έργο πνοήσης για το νησί της Λέσβου. Είναι το ποσό των 5,5 εκατομμυρίων ευρώ. 1 εκατομμύριο ευρώ είναι για το γειτονική λίμνο και 4,5 εκατομμύρια ευρώ είναι για το υπαρχιακό δίκτυο της Λέσβου. Ανάδοχος είναι η Αλτέκ. Η μελέτη αυτή είναι από το 2014 και έχουν γίνει κάποιες παρεμβάσεις, γιατί έχουν περάσει 10 χρόνια από τότε. Τώρα κοιτάμε τη μελέτη να δούμε σε ποια σημεία έχουν γίνει, για να μην τα ξαναρίξουμε εξ αρχής και να προχωρήσουμε σε νέα κομμάτια που πρέπει να τα κοιτάξουμε, γιατί υπάρχουν οδικοί άξονες που επαιτήσεις είναι μεγάλες, η κίνηση είναι μεγάλη και πρέπει να κοιτάξουμε αυτά. Πιστεύω ότι γύρω στις 25 του μηνός θα ξεκινήσουμε από το κομμάτι διασταύρωση Μόριας προς τα Χλαδερία, ένα κεντρικό δρόμο που έχει τις ανάγκες του και είναι κουρασμένος, και μετά θα προχωρήσουμε στα κομμάτια από Παράκυλα προς Άγρα, από Μεσότοπο προς Ερεσό, ένα κομμάτι από Γέρα Πλωμάρι, και θα κοιτάξουμε και άλλα κομμάτια που έχουν ανάγκες να τροποποιήσουμε τη μελέτη πάνω σε αυτά. Επίσης δεν είναι μόνο το ασφαλτικό που θα ρίξουμε, είναι σηματοδοσίες, είναι τα στιθέα, είναι πολλά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Στον δρόμο Καλονής Σιγρίου, επειδή έχουν παρατηρηθεί κάποια προβλήματα σε ό,τι έχει να κάνει την ασφάλεια, ενδέχεται η περιφέρεια πριν την παράδοση του έργου από το Υπουργείο να ζητήσει να γίνουν κάποια συμπληρωματικά έργα? Είναι ένα έργο του Υπουργείου που εγκαινιάστηκε πρόσφατα από τον Πρωθυπουργό. Το περίμενε πολλοί κόσμος, ειδικά το κομμάτι από Καλονή προς Ερεσό. Βλέπουμε σε κάποια σημεία ότι αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα, ειδικά στον κόβο των δαφείων. Από το δρόμο που κατεβαίνουμε από Πέτρα, που πάμε προς Δάφνη και Καλονή, βλέπουμε ότι έχουν γίνει κάποια ατυχήματα, υπάρχουν κάποια στόπ. Το κοιτάμε με τεχνική υπηρεσία και ίσως προχωρήσουμε, πάντα σε συνεννόηση με τον Περιφερειάρχη και τεχνική υπηρεσία μας, να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε κάποια παρέμβαση, σε συνεννόηση πάντα με το Υπουργείο, για να αποφύγουμε αυτά τα μικροπροβλήματα που υπάρχουν. Παραμένοντας τα οδικά έργα, να πάμε στην πολυσυζητημένη Νότια Παράκαμψη. Εκεί ποιες είναι οι εξελίξεις? Αδρονίκη, η Νότια Παράκαμψη είναι σε 2 κομμάτια. Το πρώτο σκέλος είναι από την Παγανή μέχρι το νοσοκομείο, το οποίο από ό,τι το είδαμε τεχνική υπηρεσία πρόσφατα με τον κύριο Περιφερειάρχη, πήγαμε και κάναμε αυτοψία στο χώρο. Θεωρώ ότι με την κατάλληλη χρηματοδότηση μπορούμε να το ξεκινήσουμε. Το δεύτερο κομμάτι όμως, που είναι από το δρόμο του αεροδρομίου και προς το νοσοκομείο, βλέπουμε ότι υπάρχουν κακά τα ψέματα, κάποια προβλήματα με σπίτια, με αυλές, με επιχειρήσεις. Υπάρχει δυσλειτουργία στο κομμάτι αυτό. Έκανε μια πρόταση ο Περιφερειάρχης να το φέρουμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο να ενημερώσουμε όλες τις παρατάξεις για τα προβλήματα που υπάρχουν στο δεύτερο κομμάτι και να βρεθεί κάποια άλλη λύση, ίσως με κάποια τροποποίηση της μελέτης. Το πρώτο κομμάτι όμως, ήδη το έχουμε ασχοληθεί αρκετά μαζί του. Ψάχνουμε τη χρηματοδότηση για να μπορέσουμε να το ξεκινήσουμε. Και πάμε στο αρχοντικό Γεωργιάδη. Εδώ ποιες είναι οι εξελίξεις, γιατί είχε εγκριθεί η ανάπλασή του. Πού βρισκόμαστε? Το αρχοντικό Γεωργιάδη είναι ένα έργο που το έχει ξεκινήσει η κυρία Αντωνέλη πριν 2 χρόνια, η Αναστασία. Ασχολήθηκε προσωπικά με το συγκεκριμένο έργο, με τη βοήθεια πάντα του Περιφερειάρχη. Έτυχε να είμαι εγώ ότι μέσα σε εισαγωγικά ο τυχερός που θα βρεθεί ο ανάδοχος, γιατί στα τεχνικά έργα εγώ υπερουσιάζομαι εδώ και 4 μήνες περίπου. Είναι εταιρεία του κ. Νικολά, εξετάζουμε το φάκελό του και αναμένεται να το ξεκινήσουμε. Εδώ έχει υπογραφή σήμερα. Ναι. Ωραία. Και σε ό,τι αφορά τα ιαματικά του Σάριζα και του Σάριζα ως Ναι, είναι 2 διαφορετικά κομμάτια. Τα ιαματικά λουτρά
Το δημοπρατήσαμε. Είναι ανάδοχος ο κύριος Λαμπρινίδης, έχει καταθέσει το φάκελό του. Εξετάζεται την αρμόδια υπηρεσία αν έχει όλα τα δικαιολογητικά. Και αν το βρούμε κατάλληλο, που πιστεύω δεν θα έχουμε πρόβλημα, θα ξυπνήσουμε σιγά σιγά το κομμάτι των αιματικών. Είναι και αυτό ταλαιπωρημένο. Το ΣΑΡΙΣ δεν είναι διαφορετικό, δεν έχει σχέση με τα αιματικά, είναι δύο διαφορετικά κομμάτια. Έχουμε δύο προτάσεις από δύο αναδόχους, αλλά επειδή καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα σημαντικό έργο, στο οποίο και ο Παύλος Βοντεραφιλίδης στην αρχαιολογία έχουμε συζητήσει μαζί του, έχουμε δύο προσφορές, τις εξετάζουμε. Του ζητήσαμε παραπάνω στοιχεία οικονομικά με τις εγγυητικές για να έχουμε σίγουρο αποτέλεσμα. Και πιστεύω ότι τον επόμενο μήνα θα έχουμε μια ξεκάθαρη εικόνα ποιος θα είναι ο αναδοχός του. Ως προς το κεντρικό κτίριο του ΣΑΡΙΤΖΑ, έγινε μια διακοπή του διαγωνισμού προκειμένου να αλλάξει η χρήση του κτιρίου, διότι όπως πληροφορούμαστε, εκείνοι που εκδήλωσαν ενδιαφέρον θέλουν να το χρησιμοποιήσουν ως ξενοδοχειακή μονάδα και όχι ως κέντρο πολιτισμού που προέβλεπε το αρχικό σχέδιο. Πότε αναμένεται να ολοκληρωθεί αυτή η τροποποίηση ως προς τον διαγωνισμό? Αυτό το φέραμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο με δική μου εισήγηση. Ζητήσαμε να κρατήσει και το χαρακτήρα που είχε, αλλά ουσιαστικά βάλαμε και κάποια άλλα κομμάτια μαζί, όπως είπες, για ξενοδοχειακή μονάδα, για να δώσουμε και λίγο όθηση στην περιοχή εκεί, να φέρουμε και άλλο κόσμο. Γι' αυτό και κάναμε αυτή την παρένθεση μέσα στο διαγωνισμό. Αλλά κυρίως το κάναμε για να δούμε και τις, όπως είπα, τα οικονομικά κριτήρια και τις εγγυητικές που μας φέρουν ανάδοχοι, γιατί το θεωρούμε ένα πολύ σοβαρό έργο και ότι η απόφαση που πάρουμε θα είναι πολύ σημαντική. Οπότε, ποιος είναι ο στόχος σας? Από την πρώτη μέρα που ήρθα στα τεχνικά έργα, και η επιθυμία του κ. Περιφερειάρχη και η δική μου είναι να ολοκληρώσουμε τα μεγάλα έργα. Δίνω μια υπόσχεση στον κόσμο ότι στο τέλος της θητείας μας θα έχουν ολοκληρωθεί όλα αυτά που έχουμε υποσχεθεί.